Το ποδόσφαιρο είναι το πιο δημοφιλές άθλημα στον κόσμο και έχει έναν και μοναδικό σκοπό, το γκολ. Κάποιες φορές το ταλέντο και η ευφυΐα των επιθετικών δεν αφήνει περιθώρια αντίδρασης στους αντιπάλους τους, ενώ άλλες οι αμυντικοί τα κάνουν μαντάρα από μόνοι τους. Σε αυτή τη σειρά θα εξετάζουμε τα γκολ της αγωνιστικής από το ελληνικό πρωτάθλημα για να δούμε τι έκαναν καλά οι επιτιθέμενοι και τι δεν έκαναν καλά οι αμυνόμενοι. Είσαστε στο ποδοσφαιρικό Overdose και αυτό είναι το Greek Goals Galore. Στην 25η αγωνιστική, όπως λέει και ο τίτλος, μπήκαν πραγματικά γκολ με το τσουβάλι. Οπότε χωρίς πολλά, πάμε να ξεκινήσουμε την ανάλυση. Ο Λιβάη Γκαρσία έχει βγει πολύ μακριά από την περιοχή και με την κίνηση που θα κάνει προς τα δεξιά θα συμπαρασύρει μαζί το Λιάσο για να ανοίξει χώρο στον Άμραμπατ και το Σιμάνσκι. Ο Τζίνο θα προσπαθήσει να καλύψει το χώρο που δημιουργήθηκε, αλλά η ταχύτητα με την οποία έρχεται ο Σιμάνσκι δεν του δίνει αυτή την ευκαιρία. Έχω βάλει αυτή τη λήψη για να δείξω ότι η μπάλα θα περάσει κυριολεκτικά από όλη την άμυνα της ΑΕΚ για να καταλήξει στο πίσω δοκάρι. Ο Σιτιμπέρ χάνει την κεφαλιά, ο Τσούμπερ δεν μπορεί να διώξει και ο Πίλιος έχει ξεχαστεί τελείως στο δεύτερο δοκάρι για να μπει αυτό το γκολ. Έχω κυκλώσει και έχω βάλει σε slow motion για να δούμε με πόσο μεγάλη διαφορά καταλαβαίνουν ότι χάθηκε η μπάλα ο Τζίμας με τον Πίλιο. Γι' αυτό και ο Τζίμας ήταν τόσο μόνος του όταν εκτέλεσε. Φυσικά, μεγάλη ευθύνη φέρει και ο Τσούμπερ που χάνει την μπάλα σε αυτό το σημείο. Έχω βάλει και τα 3 γκολ της ΑΕΚ που ήρθαν από στημένες μπάλες, χωρίς να χρήζουν κάποιας ιδιαίτερης ανάλυσης. Ο λόγος που τα έβαλε είναι για να δούμε ότι και στα 3, Λιούμπισιτς και Πόνσε είναι σχεδόν στο ίδιο σημείο. Πράγμα που δείχνει ότι είναι όντως δουλεμένα, αν δεν το έδειχναν τα 21 γκολ που έχουν μπει από στημένες μπάλες φέτος. Σε ένα μάτς που μπήκαν 6 γκολ, δεν είναι σπάνιο να φέρουν ευθύνη τερματοφύλακες. Έτσι και εδώ βλέπουμε ότι ο Τσιφτσής δεν βγαίνει καλά και κάνει το πέναλτι. Πολύ ωραία κίνηση και σέντρα από τον Μπαρτόλο, με τον Μιριτέλο να πηδάει πολύ δυνατά και να κερδίζει τους αμυντικούς της Κηφισιάς. Βέβαια, νομίζω ότι η μπάλα είναι πολύ κοντά στο τέρμα και ο Αναγνωστόπουλος θα μπορούσε να έχει βγει. Μία χαμένη κεφαλιά στο πρώτο δοκάρι και η αντίδραση του Χουχούμι να πάει για την μπάλα αντί να μείνει στον παίκτη του δίνει αυτό το εύκολο γκολ. Σε μια φάση που παίζεται λίγο βολή στην περιοχή της Κηφισιάς, ο Αναγνωστόπουλος κάνει κακή έξοδο και η μπάλα μπαίνει στα δίχτυα. Φοβερή αντεπίθεση από τον Αστέρα, με τον Ρεγγίζ να κάνει πολύ ωραία ενέργεια και φοβερό τελείωμα. Βέβαια δεν βρίσκω το λόγο που η Κηφισιά έχει ανέβει τόσο πολύ με το σκορ στο 2-2. Οι παίχτες της Κηφισιάς έχουν αρκετό χώρο, παρότι σχεδόν όλος ο Αστέρας είναι μες στην περιοχή του. Βέβαια, το πάρσιμο της μπάλας και το τελείωμα που κάνει το στόπερ ο Βαφέας είναι απίστευτο. Ο Ντουάρτε και ο Ντίας παίζουν πολύ ωραία το 1-2. Βέβαια, νομίζω ότι η άμυνα του Ολυμπιακού θα έπρεπε είτε να έχει κλείσει λίγο καλύτερα τον Ντίας, είτε να βοηθήσει λίγο στην κάλυψη του Ντουάρτε για να μην βρεθεί απέναντι στον Πασχαλάκη τόσο εύκολα. Εδώ κάλλιστα θα μπορούσα να έχω βάλει το ηχητικό από το παιχνίδι του ΠΑΟΚ με τον Πανετολικό την προηγούμενη αγωνιστική. Άμα θέλετε, γυρίστε πίσω να δείτε τι είχα πει τότε. Εντάξει, πέρα από την πλάκα, ο Τορεχόν είναι άτυχος, αλλά ίσως θα έπρεπε και εκείνος να είναι πιο κοντά στον παίχτη για να μην χρειαστεί να κάνει ένα τέτοιο τάκλιν. Είχαμε δει και την προηγούμενη εβδομάδα ότι η διαφορά ποιότητας φαίνεται πολλές φορές από την αντίληψη του χώρου που έχουν οι παίκτες. Εδώ ο Μαλής φαίνεται να μην έχει ιδέα ότι ο Ελκάμπι είναι ακριβώς από πίσω του. Στο Ατρόμητος Λαμία μπήκανε 4 γκολ, αλλά δεν νομίζω ότι κάποιο από αυτά χρήζει ιδιαίτερης ανάλυσης. Έχω βάλει τον γκολ της Λαμίας απλά για να του δώσω το δικό μου βραβείο του πιο όμορφου γκολ της αγωνιστικής για την απίθανη ενέργεια που κάνει ο Μαρτίνες. Εάν έχεις φτάσει έως αυτό το σημείο του βίντεο, μην ξεχάσεις να πατήσεις το κουμπί του like αλλά και να κάνεις subscribe για να δούμε τα γκολ και των επόμενων αγωνιστικών καθώς πλησιάζουν και τα play-off. Θέλω επίσης να μου γράψεις στα σχόλια αν θα προτιμούσες ένα βίντεο για τα play-off και ένα για τα play-out ή μαζί πάλι σε ένα πιο μεγάλο βίντεο. Εδώ ο Διαμαντής θα έπρεπε να ελέγξει την μπάλα ή έστω ρε παιδί μου να πέσει κάτω, μπας και πάρει κανένα φάουλ.
αυτό που κάνει δεν έχει πραγματικά κανένα νόημα. Εντάξει, πάντως μπράβο στον Κωνσταντέλια που μυρίστηκε τη φάση. Εντάξει, όταν παίζω ΠΑΟΚ με τον Πανσεραϊκό και ο Πανσεραϊκός είναι με 9, δεν θα δώσω ούτε τα εύσημα στον ΠΑΟΚ, ούτε θα πω κάτι για τον παίκτη του Πανσεραϊκού που βάζει αυτό το γκολ. Έχω παγώσει για να δούμε ότι παρότι είμαστε μόλις στο τρίτο λεπτό, 3 παίκτες του Παναθηναϊκού είναι εναντίον 4 του Άρη στο μισό της ομάδας Θεσσαλονίκης. Ο Μπακασέτας παίζει ουσιαστικά το 1-2 με τον Παλάσιος, ενώ ο Ιωαννίδης κάνει ωραία κάθετη κίνηση για να τραβήξει τους αμυντικούς. Και ο Τσέριν βέβαια έχει κάνει sprint για να πατήσει περιοχή. Νομίζω ότι αυτή η φάση μας έδειξε το πόσο με το μαχαίρι στα δόντια μπήκαν οι παίκτες του Παναθηναϊκού για να καλύψουν τα 2 άσχημα αποτελέσματα που είχαν προηγουμένως στη Λεωφόρο, ενώ βλέπουμε το χαζό πέναλτι που κάνει ο Άρης για να δώσει το 2-0. Αυτό ήταν λοιπόν το Greek Goals Galore για την 25η αγωνιστική της Super League. Μπήκανε πάρα πολλά γκολ, αλλά δεν τα είδαμε όλα γιατί κάποια δεν είχαν τίποτα να πούμε, ενώ κάποια άλλα δεν μπόρεσα να βρω τα highlights λόγω της απεργίας των δημοσιογράφων. Τελευταία αγωνιστική της κανονικής διάρκειας την Κυριακή που μας έρχεται με όλα τα παιχνίδια την ίδια ώρα. Εμείς θα τα πούμε από εβδομάδα λοιπόν.